Εκείνο τον καιρό, ο Ιωσήφ, ένα αξιοσέβαστο μέλος του συνεδρίου που καταγόταν από την Αριμαθαία και περίμενε κι αυτός τη Βασιλεία του Θεού, τόλμησε να πάει στον Πιλάτο και να του ζητήσει το σώμα του Ιησού. Ο Πιλάτος απόρρισε που ο Ιησούς είχε κιόλας πεθάνει. Κάλεσε τον εκατόνταρχο και τον ρώτησε αν είχε πεθάνει από ώρα. Όταν πήρε την απάντηση από τον εκατόνταρχο, χάρισε το σώμα στον Ιωσήφ. Εκείνος αγόρασε ένα σεντόνι, κατέβασε τον Ιησού, τον τύλιξε με αυτό και τον τοποθέτησε σε ένα μνήμα που ήταν λαξεμένο σε βράχο. Μετά κύλησε ένα λιθάρι και έκλεισε την είσοδο του μνήματος. Η Μαρία η Μαγδαληνή και η Μαρία η μητέρα του Ιωσή παρακολουθούσαν πού τον έβαλαν. Όταν πέρασε το Σάββατο, η Μαρία η Μαγδαληνή και η Μαρία η μητέρα του Ιακώβου και η Σαλόμη αγόρασαν αρώματα για να πάνε να αλείψουν το σώμα του Ιησού. Ήρθαν στο μνήμα πολύ πρωί την επομένη του Σαββάτου, μόλις ανέτειλε ο ήλιος, και έλεγαν μεταξύ τους: «Ποιος θα μας κυλήσει την πέτρα από την είσοδο του μνήματος?» Γιατί ήταν πάρα πολύ μεγάλη. Μόλις όμως κοίταξαν προς τα εκεί, παρατήρησαν ότι η πέτρα είχε κυλήσει από τον τόπο της. Μόλις μπήκαν στο μνήμα, είδαν έναν νεαρό με λευκή στολή να κάθεται στα δεξιά και τρόμαξαν. Αυτός όμως τους είπε: «Μην τρομάζετε, ψάχνετε για τον Ιησού από τη Ναζαρέτ, τον σταυρωμένο. Αναστήθηκε, δεν είναι εδώ. Να και το μέρος όπου τον είχαν βάλει. Πηγαίνετε τώρα και πείτε στους μαθητές του και στον Πέτρο: πηγαίνει πριν από εσάς στην Γαλιλαία και σας περιμένει. Εκεί θα τον δείτε όπως σας το είπε». Οι γυναίκες βγήκαν και έφυγαν από το μνήμα γεμάτες τρόμο και δέος. Δεν είπαν όμως τίποτα σε κανέναν, γιατί ήταν φοβισμένες. Τίμιε Πάτερ, ευλογείτε. Τα μοίρα της ταφής σου, γυναίκες, κομίσασε λαθρέως προς το μνήμα παρεγένοντο όρθριε, λέγει ένα τροπάριο της σημερινής υμνολογίας, και συνεχίζει: «Φύσης ασθενής την ανδρίαν ενίκησε». Τι να πρωτοθαυμάσει κανείς από τις αρετές των σήμερα εορταζουσών Αγίων Μυροφόρων Γυναικών? Δεν θα εξετάσουμε για λόγους χρονικού περιορισμού. Δεν θα διεξέλθουμε το σημερινό Ευαγγέλιο λέξη προς λέξη, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, γιατί μας πιέζει αφόρητα ο χρόνος, αλλά και γιατί το έχει επανειλημμένα με περισσή επιμέλεια κάνει ο σεβαστός πατήρ Αγαθάγγελος. Θα σταθούμε σε κέρια σημεία, θα δούμε τις αρετές των Αγίων Μυροφόρων Γυναικών, θα σταθούμε ιδιαίτερα στην κύρια αρετή τους, αυτή που τις αξίωσε να γίνουν Ευαγγελίστριες των Ευαγγελιστών, και θα πάρουμε μηνύματα που στέλνουν σήμερα και πάντοτε στον κόσμο. Κυριακή των Μυροφόρων σήμερα. Μυροφόρες είναι οι γυναίκες εκείνες που ακολουθούσαν τον Κύριο μαζί με τη μητέρα του, έμειναν μαζί με την Παναγία μας, δηλαδή κατά την ώρα του σωτηρίου πάθους, και φρόντισαν να αλείψουν με μοίρα το σώμα του Κυρίου την ώρα που ο Ιωσήφ και ο Νικόδημος κατέβασαν από τον Σταυρό το σώμα του Χριστού, όπως μας είπε σήμερα το Ευαγγέλιο, και τυλιγμένο με καθαρή συνδόνα και εκλεκτά αρώματα το τοποθέτησαν σε λαξευτό μνημείο. Παρευρίσκονταν εκεί και παρατηρούσαν η Μαρία η Μαγδαληνή και η άλλη Μαρία, που καθόταν απέναντι του τάφου. Αυτή η άλλη Μαρία, λέγει ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, αποδεικνύοντάς το μάλιστα, είναι η Θεομήτωρ, η Παναγία μας. Δεν παρευρίσκονταν δε μόνον αυτές παρατηρώντας όταν ενταφιαζόταν ο Κύριος μας, αλλά και άλλες γυναίκες, όπως μας λέει ο Ευαγγελιστής Λουκάς. Και μάλιστα και κάποιες γυναίκες από την Γαλιλαία. Ήταν πολλές οι μυροφόρες και ήρθαν στον τάφο όχι μία φορά, αλλά και 2 και 3 φορές. Πόσες και ποιες είναι οι Άγιες Μυροφόρες? Όπως συνάγεται από όλες τις Ευαγγελικές διηγήσεις, είναι η Μαρία η Μαγδαληνή, η Μάρθα και Μαρία οι αδελφές του Λαζάρου, η Μαρία του Κλοπά, η Ιωάννα του Χουζά, η Σαλόμη και η Σωσάνα. Μα κορυφαία του χορού των Μυροφόρων, η Υπεραγία Θεοτόκος.
Επομένως, ο λόγος για τις μυροφόρες είναι πρωτίστως λόγος για την Υπεραγία Θεοτόκο, την Παναγία Μητέρα μας, την κορυφαία του χορού. Έρχονταν στον τάφο του Χριστού σε συντροφιές, αλλά όχι οι ίδιες. Στον όρθρο ήρθαν όλες, αλλά όχι στον ίδιο χρόνο ακριβώς. Η Μαρία η Μαγδαληνή ήρθε πάλι μόνη της και έμεινε περισσότερο. Κάθε Ευαγγελιστής λέει για τον ερχομό μερικών μόνο μυροφόρων και παραλείπει τις άλλες. Γι' αυτό φαίνεται η κάποια ασάφεια στους Ευαγγελιστές. Λέγει όμως ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς ότι όπως το υπολογίζει και συνάγει από όλους τους Ευαγγελιστές, πρώτη από όλες ήρθε στον τάφο του Υιού του Θεού η Θεοτόκος, έχοντας μαζί της την Μαγδαληνή Μαρία. Και του συμπεραίνει πάλι από την έκφραση του Ευαγγελιστού Ματθαίου: «Ήλθε η Μαγδαληνή Μαρία και η άλλη Μαρία για να ειδούν τον τάφο». Και λέγει πάλι ότι οπωσδήποτε αυτή η άλλη Μαρία ήταν η Θεομήτωρ, η Θεοτόκος. Όπως αναφέρουν οι Ιεροί Ευαγγελιστές, έγινε μέγας σεισμός και άγγελος Κυρίου κατέβηκε από τον ουρανό και κύλησε τον μέγα λίθο από την θύρα του μνημείου και καθόταν πάνω σε αυτόν με μορφή αστραφτερή. Όλες οι άλλες μυροφόρες γυναίκες ήρθαν μετά τον σεισμό και βρήκαν τον τάφο ανοιγμένο και την πέτρα αποκυλισμένη. Η Θεοτόκος όμως Παναγία μας έφτασε στον τάφο τη στιγμή που γινόταν ο σεισμός και ανοιγόταν ο τάφος. Από τον σεισμό τρόμαξαν οι φύλακες του τάφου και έφυγαν, ενώ η Παναγία καθόταν εκεί και εντρυφούσε στη θέα. Εγώ πάντως νομίζω, συνεχίζει ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, ότι για την Θεοτόκο ανοίχτηκε ο ζωηφόρος εκείνος τάφος και ότι γι' αυτήν άστραφτε έτσι ο άγγελος, ώστε αν και η ώρα ήταν ακόμη σκοτεινή, αυτή με το πλούσιο φως του αγγέλου είδε όχι μόνο τον τάφο κενό, αλλά και τα εντάφια να είναι τακτοποιημένα και να μαρτυρούν την έγερση του ενταφιασθέντος. Αυτός ο άγγελος, συνεχίζει με βεβαιότητα ο Ιερός Πατήρ, ήταν ο Αρχάγγελος Γαβριήλ. Γιατί επειδή αυτός κατά τον Ευαγγελισμό είχε πει στην Παρθένο Μαριάμ «Μη φοβάσαι Μαρία, γιατί βρήκες χάρη από τον Θεό», έπρεπε και πάλι τώρα αυτός να έλθει και να της αναγγείλει την από τους νεκρούς Ανάσταση του σαρκοθέντος αφράστος από αυτήν Υιού του Θεού. Όταν έφυγαν από το μνημείο οι μυροφόρες, έφυγαν με τα φόβου και χαράς μεγάλης, σημειώνει ο Ευαγγελιστής Ματθαίος. Κατά την ερμηνεία πάλι του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά, ο μεν φόβος αρμόζει στην Μαγδαληνή Μαρία και γενικά σε όλες τις άλλες μυροφόρες που είχαν έρθει ως τότε μαζί, ενώ η Παναγία είχε την μεγάλη χαρά, γιατί κατενόησε τα λόγια του αγγέλου και παραδόθηκε ολόκληρη στο φως ως τελείως καθαρή και θείος χαριτωμένη που ήταν. Μετά τον Ευαγγελισμό αυτό για την Ανάσταση του Κυρίου, η μεν Μαρία η Μαγδαληνή, σαν να μην άκουσε καν τον άγγελο, έτρεξε προς τους μαθητές, προς τον Σίμωνα Πέτρο και τον άλλο μαθητή, όπως λέγει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, ενώ η Θεομήτωρ, η Παναγία μας, μαζί με τις άλλες μυροφόρες, έφευγε από τον τάφο. Και όπως συνεχίζει ο Ιερός Ευαγγελιστής, τη συνάντησε ο Ιησούς λέγοντας «Χαίρετε». Βλέπουμε λοιπόν ότι πριν από την Μαρία τη Μαγδαληνή, η Θεοτόκος είδε πρώτη τον Υιό της όταν αναστήθηκε. Και όπως τον Αδάμ, όταν έλαβε την πνοή της ζωής με το θείο φύσιμα, πρώτη από όλους τον είδε μία γυναίκα, η Εύα, έτσι η πρώτη που είδε τον Αναστάντα Κύριο, τον δεύτερο Αδάμ, ήταν μία γυναίκα, η μητέρα του, η Παναγία. Αυτό βέβαια δεν φαίνεται καθαρά στα Ευαγγέλια, λέγεται όμως συνεσκιασμένος. Και όπως συνεχίζει ο Ιερός Πατήρ Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, πρώτη από όλους τους ανθρώπους, όπως ήταν σωστό και δίκαιο, το μήνυμα της Αναστάσεως του Κυρίου το δέχθηκε από τον ίδιο τον Κύριο η Θεοτόκος και αυτή είδε πριν από όλους τον Αναστάντα και απίλαυσε την θεία του ομιλία. Οι Ευαγγελιστές δεν τα αναφέρουν όλα αυτά φανερά, γιατί δεν θέλουν να φέρουν ως μάρτυρα τη μητέρα για να μην δώσουν αφορμή στους άπιστους, αναφέρει ο Ιερός Πατήρ. Σύμφωνα με την παραπάνω πατερική ερμηνεία, είναι συντεθειμένος και ο ύμνος που ψάλλουμε την περίοδο αυτή. «Ο άγγελος ευώατη και χαριτωμένη, αγνή παρθένε χαίρε και πάλιν ερώ χαίρε, ο σώσιος ανέστη τριήμερος εκτάφου». Αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, οι αρετές των Αγίων Μυροφόρων Γυναικών είναι πάμπολες, μα ας ακούσουμε τους ιερούς ερμηνευτές που εστιάζουν στην Κύρια, σε αυτή την αρετή που ξεχωρίζει και η οποία τις αξίωσε για να γίνουν Ευαγγελίστριες των Ευαγγελιστών. Η ανδρεία, λένε, είναι τόσο αναγκαία, ώστε χωρίς αυτήν τέτοιο έργο που επιτέλεσαν οι Άγιες Μυροφόρες θα ήταν εντελώς αδύνατο να επιτελεστεί. Εάν ήταν δειλές, η δειλία θα τις εμπόδιζε, θα εμπόδιζε όλα εκείνα όσα ήταν αναγκαία για να τελειωθεί ένα τέτοιο έργο. Στα αλήθεια, η ανδρεία είναι μητέρα πολλών κατορθωμάτων της αρετής.
Και ο λόγος για την ανδρεία, όχι την σωματική, αλλά την ψυχική, αυτή η οποία ονομάζεται και μεγαλοψυχία. Και η ανδρεία αυτή η ψυχική είναι έργο της προαιρέσεως, της θέλησης, της ελευθέρας θελήσεως του ανθρώπου. Γι' αυτό και κανένας δεν μπορεί να γίνει μεγαλόψυχος εάν δεν το θέλει. Της μεγαλοψυχίας την αρετή είχαν λοιπόν οι Άγιες μυροφόρες γυναίκες και επιτέλεσαν αυτά τα μεγάλα και θαυμαστά. Οι γυναίκες που από τη φύση τους είναι ασθενείς και δειλές και φοβούνται πολλές φορές και εκεί όπου δεν υπάρχει φόβος. Οι μυροφόρες γυναίκες όμως αναδείχθηκαν μεγαλόψυχες υπερβαίνοντας και νικώντας τη γυναικεία τους φύση και είχαν ανδρεία περισσότεροι από τους άνδρες. Ούτε για τον διωγμό των Ιουδαίων δίλιασαν, ούτε για την αφθάδεια των στρατιωτών φοβήθηκαν, ούτε η κουστοδία τους τάραξε την καρδιά. Οι μαθητές, αν και άντρες, φοβούνται. Οι μυροφόρες, αν και γυναίκες, τολμούν. Αυτοί, οι μαθητές, φεύγουν. Εκείνες, οι γυναίκες, έρχονται. Αυτοί σκορπίζονται, εκείνες συνάγονται. Αυτοί κρύβονται, εκείνες παρουσιάζονται. Έρχονται στο μυροπωλείο, αγοράζουν από τον μυρεψό αρώματα και μύρα, ύστερα βαστάζοντάς τα, τρέχουν πρόθυμα για να αλείψουν το ζωηφόρο σώμα. Οι γυναίκες πανσεβάσμιες δεν φοβούνται να περπατούν μόνες μέσα στη νύχτα. Τολμούν να πλησιάσουν στον τόπο, τον οποίο φυλάσσουν στρατιώτες του βασιλιά. Δεν τρομάζουν, αλλά η μόνη τους αγωνία και ο μόνος τους φόβος είναι της αποκυλής ημίν των λίθων. Ποιος θα ελευθερώσει την θύρα του μνημείου από τη μεγάλη πέτρα και ποιος θα λύσει τις φραγίδες και θα ανοίξει τον τάφο για να αλείψουν το θαμμένο σώμα του Κυρίου. Μεγάλα στα αλήθεια τα χαρίσματα στα οποία αξιώθηκαν για την ανδρεία της ψυχής τους. Επειδή απέρριψαν κάθε δειλία και φόβο, έγιναν ανδρείες και μεγαλόψυχες, είδαν τους Αγίους Αγγέλους και ομίλησαν μαζί τους. Πρώτες άκουσαν της Αναστάσεως τα Ευαγγέλια, πρώτες συνάντησαν τον εκ νεκρών Αναστάντα Σωτήρα, πρώτες ευαγγελίστησαν, έφεραν τα ευχάριστα νέα, το Ευαγγέλιο της Αναστάσεως, στους μαθητές. Η ανδρεία της ψυχής είναι πρόξενος πολλών αρετών. Όπως και το αντίθετο, η μικροψυχία και ο φόβος εμποδίζει της αρετής στην κατόρθωση. Για το πόσο μεγάλη και θεία είναι η αρετή της ανδρείας, αρκεί να θυμηθούμε εν ολίγης πάρα πολλές περιπτώσεις, τόσο από την Παλαιά όσο και από την Καινή Διαθήκη, όπου υπάρχουν θεία παραγγέλματα είτε αμέσως, από τον ίδιο δηλαδή το Θεό, είτε εμέσως μέσω των προφητών και των Αποστόλων Του, όπως «Ανδρίζου και ίσχυε και ανδρίζου και πει μη φοβού, μη φοβάσαι, να έχεις ανδρεία. Ίσχυε και ανδρίζου, μη φοβηθείς, μη δεν δειλιάσεις», όπως και ο Κύριος μας στέλνοντας τους μαθητές Του να κηρύξουν το Ευαγγέλιό Του σε όλα τα έθνη και να επιστρέψουν όλη την οικουμένη από την αμαρτία και την αγνωσία του Θεού στο Ευαγγέλιο, τι τους είπε? «Μη φοβηθείτε, μη φοβηθείτε, μη φοβηθείτε από τον αποκτενόντων το σώμα, την δε ψυχή μη δυναμένων αποκτήνε». Εκτός όμως από αυτή την μεγάλη αρετή της ανδρείας, ας δούμε τι άλλα μηνύματα στέλνουν στο σύγχρονο κόσμο οι Άγιες Μυροφόρες γυναίκες. Τα μηνύματα που στέλνουν σήμερα και πάντοτε οι Άγιες Μυροφόρες είναι πολλά και κρίσιμα. Η σημερινή γιορτή των Μυροφόρων είναι η αληθινή γιορτή της γυναίκας, της μάνας, της συζύγου. Είναι πραγματικός ύμνος προς την γυναικεία φύση. Είναι ύμνος για το τι μπορεί να επιτύχει η γυναίκα, για τα κατορθώματα της ασθενούς γυναικείας φύσεως, η οποία μόνον ασθενής δεν είναι. Σε αντίθεση με τα σύγχρονα φεμινιστικά κινήματα που υποσχέθηκαν στη σύγχρονη γυναίκα ελευθερία και το μόνο που της προσέφεραν είναι ένα πέρασμα από τον ακούσιο, απαράδεκτο εξευτελισμό της εκ μέρους του άνδρα στον εκούσιο αυτοεξευτελισμό της, που είναι για τη γυναίκα η εσχάτη πλάνη και είναι χείρον της πρώτης. Είναι θλιβερό θέαμα
οι άστοχες, αποτυχημένες, επικίνδυνες, ανάρμοστες, ανήθικες επιλογές της, όσες και όποιες είναι αυτές που υποτιμούν, εξευτελίζουν και καταντροπιάζουν βάναυσα τη σύγχρονη γυναίκα. Σε αντίθεση με τα σύγχρονα φεμινιστικά κινήματα, αυτές οι μυροφόρες γυναίκες των Ευαγγελίων διασώζουν και διαφυλάσσουν το κύρος και την αξιοπρέπεια του γυναικείου προσώπου, του ανθρωπίνου προσώπου. Εξυψώνουν, τιμούν, εξοραΐζουν και εξαγιάζουν τη γυναικεία φύση. Επισημαίνουν, υποδεικνύουν και υποδηλώνουν τον υψηλό τιμητικό ρόλο της γυναίκας, καθώς και τις ικανότητες και τον σκοπό της. Επιβεβαιώνουν και το της Κασιανής «εκ γυναικός τα κρίτο», δηλαδή από τη γυναίκα τα καλύτερα. Αποτελούν αξεπέραστα πρότυπα αρετών, πίστεως και αγάπης. Πίστεως και αγάπης προς τον Θεόν και αγάπης προς τον συνάνθρωπο. Αποτελούν αξεπέραστα πρότυπα ελπίδος, πρότυπα καθαρότητας, γνησιότητας, ειλικρίνειας και ανιδιοτέλειας των κινήτρων. Δεν κινήθηκαν οι Άγιες μυροφόρες γυναίκες συμφεροντολογικά. Μοναδικό τους κίνητρο, η αληθινή αυτοθυσιαστική αγάπη τους προς τον Θεάνθρωπο Κύριο της ζωής τους. Πρότυπα αυτοθυσίας, αυταπάρνησης, μαχητικότητας, γενναιότητας, τόλμης, ανδρείας, πρότυπα γυναίκας, συζύγου, μάνας, αδελφής. Οι αρετές τους ακτινοβολούν μέσα στο άφθητο, άφθαρτο, άχρονο φως της Αναστάσεως και θα ακτινοβολούν εις τους αιώνας των αιώνων. Το ήθος τους είναι το αληθινό ζύγι και το μέτρο για τη γυναίκα διαχρονικά και παγκόσμια. Το αληθινό ζύγι και το μέτρο με το οποίο οφείλουν οι γυναίκες να μετριούνται και να ζυγίζονται ανά τους αιώνες, σε όλες τις εποχές και σε όλο τον κόσμο. Τέτοιες γυναίκες έχει ανάγκη ο κόσμος μας σήμερα. Με τέτοιες γυναίκες μυροφόρες, με τέτοιο ήθος και αρετές, δικαιούμαστε να χαιρόμαστε και να αισιοδοξούμε για το παρόν και το μέλλον της ορθόδοξης οικογένειας και της πατρίδας μας. Χωρίς σύγχρονες μυροφόρες δεν μπορεί να ευωδιάσει η ζωή, η οικογένεια, η πατρίδα μας. Δεν μπορεί να ευωδιάσει ο κόσμος μας. Δεν μπορεί να ευωδιάσει λιβάνι, θυμίαμα, αρώματα και αρετές η ζωή μας. Οι Άγιες μυροφόρες γυναίκες σου δείχνουν το δρόμο, σύγχρονη Ελληνίδα μάνα, σύζυγε, γυναίκα. Δεν έχεις παρά να τον ακολουθήσεις. Ιδού πεδίων δόξης λαμπρών, για να δοξαστείς κι εσύ, σύγχρονη Ελληνίδα γυναίκα, με μια δόξα όχι εφήμερη που σβήνει μαζί με τα βεγγαλικά που τη συνοδεύουν, αλλά με μια δόξα άφθαρτη και άφθαστη, που δεν σβήνει ποτέ, με τη βοήθειά τους, με τις ευχές τους, μα κυρίως με την σκέπη και την ευλογία της κορυφαίας του χορού των Αγίων Μυροφόρων Γυναικών, της Υπεραγίας Θεοτόκου και Αϊπαρθένου Μαρίας, της Μητέρας του Θεού και Μητέρας όλων μας, μακάρι ήθε να τα καταφέρεις, σύγχρονη Ελληνίδα μάνα, σύζυγε, γυναίκα. Μακάρι να τα καταφέρεις κι εσύ, όχι μόνο για το δικό σου το καλό, μα για το καλό όλων μας, για το καλό των παιδιών μας, των ανδρών, των οικογενειών μας, της πατρίδας μας. Μακάρι να τα καταφέρεις. Αμήν γέννητο.